Κυρίες και κύριοι, αγαπημένοι δημότες μας, ευχαριστούμε για την τιμή που μας κάνατε να ανταποκριθείτε στην πρόσκληση του Δευτέρου Δημοτικού Διαμερίσματος του Δήμου Θεσσαλονίκης που έγινε για εσάς τους δημότες μας. Η αγάπη και το ενδιαφέρον του νομάρχη μας, Παναγιώτη Ψωμιάδη, του Δημάρχου μας, Βασίλη Παπαγεωργόπουλου, προς όλους εσάς και η αμέριστη συμπαράστασή τους και βοήθειά τους προς εμάς, μας έδωσαν την δυνατότητα να πραγματοποιήσουμε αυτή την όμορφη εκδήλωση πολιτιστικού χαρακτήρα με θέμα Κρήτη και Μακεδονία, οι μεγάλες επάρξεις του ελληνισμού και του χριστιανισμού. Σε αυτόν τον αξιόλογο χώρο της Μονής Λαζαριστών, που είναι πραγματικά ένα στολίδι για την περιοχή μας και την έχει αναβαθμίσει. Την εκδήλωσή μας τιμούν ο Δήμαρχος Αμπελοκήπων, κ. Λάζαρος Κυριζογλου, αγαπημένος μας, ο Δημοτικός Σύμβουλος Δήμου Θεσσαλονίκης Λάκης Ιωαννίδης, ο Δημοτικός Σύμβουλος Σταυρουπόλεως Δημήτριος Λαλές, ο Πρόεδρος της Ομοσπονδίας Γονέων Νομού Θεσσαλονίκης, μέλη Έσχης Lions Olympians Θεσσαλονίκης, ο χωράρχης της Βυζαντινής μας χοροδίας του Δευτέρου Δημοτικού Διαμερίσματος, ο διαμερισματικός μας σύμβουλος Παπαδόπουλος Γεώργιος και πρόεδρος της κοινωνικής μας πολιτικής. Παρακαλώ την πρόεδρο του διαμερίσματος να προσέλθει για ένα χαιρετισμό. Αξιότιμε Δήμαρχε Αμπελοκήπων, αξιότιμοι φίλοι, δημοτικοί σύμβουλοι, διαμερισματικοί σύμβουλοι, πρόεδροι συλλόγων, εκπρόσωποι στρατιωτικών αρχών, συλλόγων, εκλεκτοί προσκεκλημένοι, πρόεδρε της Ομοσπονδίας Γονέων Νομού Θεσσαλονίκης, αγαπητό κύριο Ναούμ, νομικό σύμβολο του Πατριάρχη μας, σας καλωσορίζω όλους στην εκδήλωσή μας με θέμα Κρήτη και Μακεδονία, οι μεγάλες επάρξεις του ελληνισμού και του χριστιανισμού, που πραγματοποιείται με την ευκαιρία της συμπλήρωσης των 100 χρόνων του ένοπλου μακεδονικού αγώνα. Στα πλαίσια της εκδήλωσης θα γενιάσουμε και έκθεση της Βασιλικής Βιουράκη, τα έργα της οποίας είναι εμπνευσμένα τόσο από την Κρήτη όσο και από την Μακεδονία. Τέλος, θέλω να ευχαριστήσω όλους τους συναδέλφους συμβούλους του Β' Δημοτικού Διαμερίσματος που με την συνεργασία τους και τη συμβολή τους τόσο στη σημερινή εκδήλωση όσο και σε όλες όσες έχουν γίνει και θα γίνουν στο μέλλον. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Παρακαλώ τον Δήμαρχο Αμπελοκήπων, κ. Κυριζογλου, να έρθει να απευθύνει ένα χαιρετισμό, δημότης του οποίου είναι η αγιογράφος μας, κυρία Βασιλική Βιουράκη. Κυρίες και κύριοι, είναι η χαρά μας ιδιαίτερα μεγάλη, διότι η κυρία Βιουράκη μια ακόμη φορά μας εκπλήσει ευχάριστα. Δεν είμαι ειδικός κριτικός του κρίμη γιώτα της τέχνης, αλλά
αφιέρωσα από την Κρήτη την καταγωγή η κυρία Βυρουράκη και δημότης μας. Είναι μια σημαντική δημιουργός, η οποία είναι πρικισμένη, όπως έχει λεχθεί, με μεγάλη αφηγηματικότητα και εκφραστική δύναμη και δημιουργεί με τη μέθοδο της ιερογραφίας αρχαιολογικές παραστάσεις, τοπογραφικές συνθέσεις και θείες μορφές του κόσμου της Βασιλείας του Θεού. Συμπληρώνονται φέτος 100 χρόνια από την έναρξη του ένοπλου Μακεδονικού Αγώνα 1904-2004. Ο τίτλος του θέματος «Κρήτη και Μακεδονία, οι μεγάλες επάρξεις του ελληνισμού και του χριστιανισμού», με τη συμπλήρωση αυτών των 100 χρόνων, είναι ιδιαίτερα επίκαιρος και σημαντικός. Κανένας δεν μπορεί να παραγνωρίσει αυτήν την σημαντική επέτειο, την ιστορική, αλλά έχουμε υποχρέωση ιστορική να θυμόμαστε και να αναγνωρίσουμε την ιδιαίτερη προσφορά της Κρήτης και των Κρητών που αγωνίστηκαν στα Ιερά Κόμματα της Μακεδονίας για την απελευθέρωσή της. Θέλω να συγχαρώ ιδιαίτερα την κυρία Βυρουράκη, την Ομαρχία Θεσσαλονίκης, το Δήμο Θεσσαλονίκης και το δεύτερο δημοτικό διαμέρισμα για αυτή την εκδήλωση. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και σας ανακοινώνω στις 10 Οκτωβρίου θα γίνουν μεγάλες και λαμπρές τελετές για την επέτειο του Μακεδονικού Αγώνα στις 10 Οκτωβρίου και στο Δήμο Αμπελοκήπων με την ευκαιρία της συμπλήρωσης των 100 χρόνων. Να είστε καλά. Παρακαλώ την αγιογράφο μας, κυρία Βασιλική Βυρουράκη, να έρθει για ένα χαιρετισμό. Θα ήθελα να χαιρετήσω, απευθύνω χαιρετισμό στον κύριο Νομάκη. Πες μην είναι ακόμα, σε λίγο θα είναι εδώ. Στον κύριο Δήμαρχο Θεσσαλονίκης, έχουμε όμως τον εκπρόσωπό του, τον κύριο Λάκη Ιωαννίδη, συγγραφέα ιστορικό. Χαιρετισμό για την ερήτημη κυρία Πρόεδρο του Β' Δημοτικού Διαμερίσματος, σε κάποιους βουλευτές που είναι απόντες, στους κυρίους δημοτικούς συμβούλους και κυρίους εκπρόσωπους πολιτιστικών φορέων και οργανισμών. Κυρίες και κύριοι, ενωμένοι με ακατάλητους δεσμούς, η μαρτυρική Μακεδονία μας με την ηρωγενήτρα Κρήτη έχουν να παρουσιάσουν από τους αρχαίους ακόμη χρόνους στοιχεία και μαρτυρίες που βεβαιώνουν συνεχώς τις ιστορικές τους διαδρομές και εξελίξεις σε θέματα ζωγραφικής τέχνης και υψηλής έκφρασης. Με κύρια γνωρίσματα, την ευελιξία, την ψυχική έκφραση και την πρωτοτυπία, έχει πλούσιο πνευματικό περιεχόμενο, έντονο μυστικισμό, εντυπωσιακή καλλιτεχνική ακτινοβολία και κυρίως ισχυρό παλμό και μεγάλη δύναμη επικοινωνίας, είτε αυτή αναφέρεται στην ινωική ζωγραφική τέχνη, είτε στη βυζαντινή γεωγραφία και δημιουργία που μεγαλούργησε στην πόλη μας. Αυτή ακριβώς την τέχνη προσπαθεί και η έκθεση που σήμερα γενιάζουμε να παρουσιάσει έργα δημιουργημένα με την ψηφιδωτή ζωγραφική τέχνη και με θέματα προερχόμενα από την μινωική Μεγαλόνισσο Κρήτη και την ξακουστή Μακεδονία μας. Και τα έργα αυτά που οι επισκέπτες θα έχουν την ευκαιρία να γνωρίσουν και να θαυμάσουν από κοντά σήμερα,
συγκεντρώνουν πολλά γνωρίσματα από τον χρωματικό πλούτο των ανακτόρων της γνωσού και από... Συγγνώμη λίγο γιατί έχω δράκ. Και από το κάλος της βυζαντινής ζωγραφικής παράδοσης και τέχνης της Μακεδονίας μας. Είναι δηλαδή μία αρμονική και προσιτή στο αίσθημα τέχνη, όπου κάθε σύνθεση σημαίνει περισσότερα από ό,τι δείχνει, εκφράζοντας έτσι το νοητό και το υπερβατό, είτε αυτό ανήκει στη ζωγραφική τέχνη των μινωικών χρόνων, είτε στον κόσμο της Βασιλείας του Θεού. Η έκθεση αυτή, τέλος, χωρίς τη συμπαράσταση του κυρίου Νομάρχη, του κυρίου Δημάρχου, της κυρίας Προέδρου και των Δημοτικών Συμβούλων του Β' Δημοτικού Διαμερίσματος της Θεσσαλονίκης, όπως και των Προέδρων Πολιτιστικών Φορέων και Χορευτικών Συγκροτημάτων, τους χορούς τους οποίους σε λίγο θα απολαύσουμε, δεν ήταν δυνατόν να πραγματοποιηθεί. Τους ευχαριστώ και από τη θέση αυτή, μέσα από την καρδιά. Ευχαριστώ πολύ. Παρακαλώ τον Νομάρχη Θεσσαλονίκης, τον αγαπημένο μας Παναγιώτη Ψωμιάδη, για ένα χαιρετισμό. Και ευχαριστούμε για την βοήθεια και τη συμπαράσταση στην εκδήλωσή μας. Να σας μεταφέρω και τον χαιρετισμό του Υφυπουργού του κυρίου Ορφανού, ο οποίος δυστυχώς ήμασταν μαζί, είναι πάρα πολλές οι υποχρεώσεις. Όπως και θα σας παρακαλέσω και εμένα θα μου επιτρέψει αμέσως μετά να φύγω, γιατί ήμουν στην Καλαμαριά, θέλω να ξαναγυρίσω στην Καλαμαριά και από εκεί να πάω στη Νέα Μεσσήμενα. Και όλα αυτά είναι τις ίδιες ώρες. Κύριε Δήμαρχε, κύριε συνάδελφε στο Δήμο Θεσσαλονίκης, εκπρόσωπο του Δημάρχου, κυρία Πρόεδρε του Διαμερίσματος, κύριοι συνάδελφοι και κυρίες συνάδελφοι στην Αυτοδιοίκηση, κύριοι Πρόεδροι, κυρίες και κύριοι. Πραγματοποιούμε σήμερα τα εγγένεια της έκθεσης ψηφιδωτών με θέμα Κρήτη και Μακεδονία, οι μεγάλες επάρξεις του ελληνισμού και του χριστιανισμού. Αναφερόμαστε σε δύο ξεχωριστές πατρίδες του ελληνισμού, που στο πέρασμα των αιώνων και παρά τη γεωγραφική απόσταση που τους χωρίζει, ακολουθούν βίους παράλληλους. Από την εποχή που ο μεγάλος βασιλιάς των Μακεδόνων, Φίλιππος ο Δεύτερος, βρήκε στα πρόσωπα των Κρητών στηρικτές στα οράματά του για την ένωση όλων των ελληνικών πόλεων, Κρήτες και Μακεδόνες πορεύονται μαζί, αλληλοβοηθούνται όποτε οι περιστάσεις του απαιτούν, αναπτύσσουν εμπορικές σχέσεις, ανταλλάσσουν στοιχεία πολιτισμού, διαπνεόμενοι διαχρονικά από ένα πνεύμα αγιαστής σύμπνοιας και συνεργασίας. Ποιος μπορεί να παραβλέψει πως η πατριαρχική μονή των Βλατάδων, τη μονή του Βλατάδων στην άνω πόλη της Θεσσαλονίκης, ιδρύθηκε το 14ο αιώνα από δύο Κρήτες αδελφούς. Ποιος μπορεί να μην αναφερθεί στην εθελοντική μετάβαση Μακεδόνων στη Κρήτη, όταν Κρήτες και Μακεδόνες πολεμούσαν πλάι-πλάι για τη ελευθεριά της Μεγαλονήσου. Ποιος μπορεί να ξεχάσει τους ηρωικούς κριτικούς που έσπευσαν στη Μακεδονία στην πιο κρίσιμη καμπή του μακεδονικού αγώνα, της εποποιίας αυτής του ελληνισμού, τότε που κρινόταν το μέλλον της πατρίδας μας, το μέλλον της Μακεδονίας μας και συνέβαλαν τα μέγιστα με την παλικαριά και την ελευθεριά τους, ώστε να μείνει αδούλωτο το ελληνικό φρόνημα. Αυτή την κοινή μοίρα των δύο πατρίδων έρχεται να παρουσιάσει με το έργο της η κυρία Βασιλική Μυρουράκη για τις δημιουργίες ψηφιδωτής ζωγραφικής ισορροπίας. Δεν χρειάζεται προσωπικά εγώ να πω τίποτα. Θα έχουμε όλοι μας την ευκαιρία να τις απολαύσουμε σε λίγα λεπτά. Εγώ φυσικά τα έχω ξαναπαρακολουθήσει. Κλείνοντας, θα ήθελα να ευχαριστήσω και να συγχαρώ όλους όσους εργάστηκαν για την οργάνωση της έκθεσης αυτής, το Κέντρο Πολιτισμού της Νομαρχίας, το δεύτερο Δημοτικό Διαμέρισμα του
του Δήμου Θεσσαλονίκης και ιδιαίτερα την πρόεδρο την κυρία Νικολάου και τους συνεργάτες, τον Δήμαρχο Θεσσαλονίκης και το Δημοτικό Συμβούλιο, την εταιρεία Ψηφιδωτή Ζωγραφική Τέχνη και Παράδοση και να ευχηθώ ότι είμαστε ανοιχτοί σε κάθε συνεργασία στην πραγματοποίηση παρόμοιων εκδηλώσεων και στο μέλλον. Και να με συγχωρέσει ο πρώην Δήμαρχος, ο κ. Μπαρούτας, τον είδα έξω, τον ευχαριστούμε που είναι κοντά μας, και τον εκπρόσωπο του Δημάρχου Σταυρόπολης και Ηλιούπολης, του κ. Παπαδόπουλου. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ πολύ. Ξέρω ότι είναι δύσκολο να αποχωριστώ, αλλά το μαρτύριο είναι πάρα πολύ μεγάλο. Στον 21ο αιώνα και εμείς μαρτύριο τραβάμε. Και θα παρακαλούσα όλους μαζί να καταδικάσουμε ο καθένας νοερά μέσα του αυτό το αιματοκύλισμα, το άδικο που έγινε στη Ρωσία από κάποια τέρατα της ανθρωπότητος και σκοτώθηκαν αθώα θύματα, αθώες ψυχές. Κύριε Δήμαρχε, ευχαριστούμε για την τιμή που μας κάνετε. Να είστε καλά. Τα λογούκια στα λογούκια πάνε. Τώρα τι να τα κάνουμε. Σε τρίτη ηλικία θα είμαστε λίγο. Στην κυρία Πρόεδρο του διαμερίσματος. Στην κόρη μου. Παρακαλώ τον Πρόεδρο της Παντρίτιας Αδελφότητας Μακεδονίας, κύριο Πετρακάκη Πέτρο, να έρθει για ένα χαιρετισμό. Καλησπέρα σας. Με τη φωτεινή ξύτελα χρώματά τους για την εποχή εκείνη ένα σπουδαίο έργο. Στα τέλη της αναγεννησιακής περίοδου, σπουδαίος εκπρόσωπος της Κρήτης στον τομέα της ζωγραφικής υπήρξε ο Δομήνικος Θεοτοκόπουλος, ο γνωστός Ελ-Γκρέκο. Ο Θεοτοκόπουλος χαρακτηρίζεται ως μία από τις μεγαλύτερες φυσιογνωμίες της παγκόσμιας τέχνης. Αποδίδοντας με ζωντανό τρόπο στα έργα του τις θρησκευτικές κοινωνίες και παράλληλα να βολιάζονται και οι ίδιοι από αυτές, φτάνουμε στο σήμερα, στην απόψινή βραδιά, στην κυρία Βασιλική Μυρουράκη. Με το ταλέντο της, με τον ανήσυχο τρόπο έκφρασης μέσα από τα έργα της και με την ιδιαίτερη προτίμησή της, όπως η ίδια αναφέρει στο σπάνιο και το πρωτότυπο, μας δίνει εξαιρετικές εικόνες από την αρχαία Μακεδονία και την Μinoική Κρήτη. Αλλά συγχρόνως αποδίδει θαυμάσια θέματα από τη θρησκευτική μας παράδοση μέσα από τις ψηφιδωτές αγιογραφίες της. Είναι σάρκα εκ της αρκός μας και μας Παρακαλώ να προσέλθει η κυρία Τσινίκου Κακούλη Αθηνά, λαογράφος, φιλόλογος, να μας μιλήσει σχετικά με το θέμα Τρίτη Πρωτοπόρη Μακεδονομάχη. Επίσημοι διοργανωτές αυτής της εκδηλώσεως, επίσημοι προσκεκλημένοι, κυρίες και κύριοι, σας ευχαριστώ όλους από καρδιάς για την ευκαιρία που μου δίνετε απόψε να επιτελέσω μαζί σας ένα πνευματικό μνημόσυνο στους κριτικούς μακεδονομάχους πρωτοπόρους του Μακεδονικού αγώνα. Κύριε Πρόεδρε, έχω μια ευαισθησία, παρακαλώ πολύ τα παιδιά κάτω να κάνουν απόλυτη ησυχία. Κάτω. 120 χρόνια πριν από τη γέννηση του Χριστού, ο Πολύβιος ο Μεγαλοπολίτης έγραφε
οποίας και πηγή της δι τιμής αξιούστε Μακεδόνας, ή των πλοίων του βίου χρόνου που πάβονται διαγωνιζόμενοι κατά των βαρβάρων υπέρ της των Ελλήνων ελευθερίας, που πάει να πει πόσο μεγάλη τιμή ανήκει στους Μακεδόνες, οι οποίοι τον περισσότερο χρόνο της ζωής τους δεν σταματά να αγωνίζονται κατά των βαρβάρων για την κοινή ελευθερία των Ελλήνων. Κι όμως κάποτε, πλαστογράφοι της ιστορίας τόλμησαν να αμφισβητήσουν την ελληνικότητα των Μακεδόνων, που από τα πενάρχια χρόνια αποτελούν τον προμαχώνα της ελληνικής πατρίδας. Γεγονός που έδωσε το έναυσμα στον πολύκροτο μακεδονικό αγώνα. Μακεδονικός αγώνας, μια έδοξη σελίδα της νεότερης ελληνικής ιστορίας, γραμμένη με θυσίες, με αίματα, με ολοκαυτώματα των γηγενών Μακεδόνων όλων των ηλικιών, των φίλων, των τάξεων, αλλά και των Πανελλήνων, που έσπευσαν από κάθε μεριά της ελληνικής πατρίδας να θυσιάσουν και τη ζωή τους ακόμα για την ελευθερία της Μακεδονίας, πρωτοπόροι των οποίων υπήρξαν οι λεβέντες κριτικοί Μακεδονομάχοι, στους οποίους με ευλάβεια και σεβασμό αφιερώνεται η απόψινή εκδήλωση. Αλλά ποια ήταν η προϊστορία και ποιες οι συγκυρίες που έταξαν τους Μακεδονομάχους κριτικούς πρωτοπόρους στο μακεδονικό αγώνα? Ας πάρουμε τα γεγονότα με συντομία από την αρχή. 1453 η πατρίδα μας σκλαβώνεται στους Τούρκους. Από την Επάτριο αρχίζουν τα επαναστατικά κινήματα που τα υποδαβλίζουν οι Ρώσοι εν ονόματι της πανορθόδοξης εξωτερικής πολιτικής τους, όχι γιατί νοιάζονται για τους Ορθοδόξους Έλληνες, γιατί τους βλέπουν σαν διάβλο για να βγουν στη Μεσόγειο θάλασσα, όπου τα χρόνια αυτά χτυπάει η καρδιά του κόσμου. Κάθε φορά όμως που ο κόμπος έφτανε στο χτένι, σβαρνούτ διέταζε ο Τσάρος. Και τότε, αναδιπλωθείτε δηλαδή, και τότε τα τουρκικά αντίπεινα ήταν σκληρά. Οι κριτικοί, από τη φύση τους θερμόαιμοι, επαναστατικοί, μεθυσμένοι με το γλυκόπιο το κρασί της πολυπόθητης λευτεριάς, ήταν οι πρώτοι Έλληνες που κάθε φορά έπαιρναν μπουρλότο. Και οι Μακεδόνες, αν και αποτελούσαν τον αυλόγυρο από όπου ο Σουλτάνος στρατολογούσε τα αθώα θύματα που με εκατόμβες πλήρωναν τις αποκοτιές επαναστάσεων των άλλων Ελλήνων, έσπευδαν να βοηθήσουν τους κριτικούς. Και αρκετοί Μακεδόνες, στις αλλεπάλληλες κριτικές επαναστάσεις, έσπηραν τα κοκαλάκια τους στην Κρήτη για τη λευτεριά της. Κι έτσι, ξεσηκωμό το ξεσηκωμό, χρόνο το χρόνο, με λεβέντικες διεργασίες αιώνων, σφυριλατήθηκαν ακατάλητοι δεσμοί αδελφικής αλληλεγγύης ανάμεσα σε Μακεδόνες και Κρητικούς, βορείους και νοτίους σκλάβους Έλληνες. Δεσμοί που είχαν τις ρίζες τους πολύ μακριά, τότε που ο Μέγα Αλέξανδρος ξεκινούσε την Πανελλήνια εκστρατεία εναντίον των βαρβάρων και διάλεγε για αρχηγό του στόλου του έναν κριτικό, τον άβαρχο Νέαρχο. Τότε που οι σπουδαιότεροι τοξότες ήταν κριτικοί. Τότε που ο Μέγα Αλέξανδρος, για να τιμήσει την Κρήτη στα βάθη της Ασίας, ίδρυσε μια πανέμορφη πόλη που την ονόμασε Κρητόπολη. Και οι δεσμοί εκείνοι κορυφώθηκαν στα χρόνια του Μακεδονικού αγώνα. 1830, με το πρωτόκολλο του Λονδίνου, τερματίζεται η εθνογερσία του 1821, δημιουργείται το πρώτο ελεύθερο κράτος, το οποίο περιλαμβάνει την Πελοπόννησο, τη στερεά Ελλάδα, λίγα νησιά. Κυρίες και κύριοι, δεν μπορώ να συνεχίσουμε αυτό με την κατάσταση. Κύριε Πρόεδρε. Δεν γίνεται να κάνουμε πνευματικό μνημόσυνο και άλλα παιδιά να φωνάζουν κάτω. Τα σύνορα λοιπόν του πρώτου κράτους ελευθέρου κράτους ορίζονται από τη λογική γραμμή Παγασιτικού Αμβρακικού. Θεσσαλία, Ήπειρος, Μακεδονία, Θράκη, παράλια της Μικράς Ασίας, νησιά του Αρχιπελάγους
βρίσκονται έξω από τις αγκαλιές της ελεύθερης πατρίδας. Και ο πόνος των Πανελλήνων είναι βαθύς και γίνεται οργή και γίνεται θερμοκήπιο, όπου βλασταίνει το άνθος της μεγάλης ιδέας. Τι ήταν η μεγάλη ιδέα? Έναντι πάσης θυσίας, ούτε ένας σκλάβος αδελφός, ούτε σπιθανή εδάφους κάτω από την τουρκική εξουσία. Αλλά τότε, αμέσως μετά την δημιουργία του πρώτου ανεξαρτήτου κράτους, δημιουργούνται και τα πρώτα κόμματα. Και έκτοτε εμείς λέμε ότι ανήκουμε στη Δύση. Και οι Ρώσοι μας εγκαταλείπουν και στρέφονται στους Βουλγάρους, εγκαινιάζουν την πασλαβιστική εξωτερική πολιτική τους, στους οποίους υπόσχονται και τη Μακεδονία, που δεν είχε ελευθερωθεί και οδηγεί στη Μεσόγειο για να βγουν και οι ίδιοι με τη βοήθειά τους, μέσω της Μακεδονίας στη Μεσόγειο θάλασσα. Όμως όλα τα χρόνια της τουρκοκρατίας και οι Βούλγαροι αναγνώριζαν θρησκευτικό και πολιτικό αρχηγό τον Πατριάρχη, έπρεπε τώρα να διαφοροποιηθούν. Έτσι, στα 1870 γίνεται το σχίσμα της Βουλγαρικής Εξαρχίας. Ο Σουλτάνος, με την πίεση των Ρώσων, παραχωρεί θρησκευτική ανεξαρτησία στην περιοχή μεταξύ Δουνάβεως και Έμου, εξαιρεί της Μητροπόλης, Βάρνας, Αχιάλου, Φιλιπποπόλεως και Μεσημβρίας και άλλες 40 πόλεις του Ευξήνου Πόντου που εκ προημίου θεωρούνταν ελληνικές. Όμως στο φυρμάνι εκείνο υπήρχε και ένας άλλος ολέθρινος όρος, όπου τα 2/3 των κατοίκων αναγνώριζαν στην υπόλοιπη Μακεδονία και Θράκη θρησκευτικό άρχοντα τον Έξαρχο, το μέρος εκείνο αυτομάτως θεωρούνταν βουλγαρικό. Δηλαδή τα χρόνια αυτά δεν ήταν η φιλετική καταγωγή, δεν ήταν η εθνική συνείδηση αυτό που έβαζε τη σφραγίδα στην εθνότητα του καθενός, αλλά αποκλειστικά και μόνο η θρησκευτική του επιλογή. Πατριαρχικό σήμαινε Έλληνας, εξαρχικό σήμαινε Βούλγαρος. Οι Βούλγαροι, με τη βοήθεια των Ρώσων, πλημμύρισαν τη Μακεδονία με ιερείς και δασκάλους Βουλγάρους, που προσπαθούσαν να προσιλητήσουν τους Μακεδόνες. Και οι Μακεδόνες στην εξαρχία και οι Μακεδόνες περνούν στην αντεπίθεση και αυτοί με ιερείς και δασκάλους. Και έτσι στην ουσία, κυρίες και κύριοι, ο Μακεδονικός αγώνας αρχίζει στα 1870 με το σχίσμα της Βουλγαρικής Εξαρχίας και όχι στα 1904 όπως τώρα γιορτάζουμε τα 100 χρόνια. Το Φεβρουάριο του 1878 οι Ρώσοι πολιορκούν στενά την Κωνσταντινούπολη και αναγκάζουν τον Σουλτάνο να υπογράψει τη συνθήκη του Αγίου Στεφάνου. Δημιουργούσε την Κουλέμα Βουλγάρια, το όραμα των Βουλγάρων μέχρι σήμερα. Τη Βουλγαρία του Αγίου Στεφάνου που περιλάμβανε ολόκληρη τη Μακεδονία και Θράκη πλην Θεσσαλονίκης και Χαλκιδικής. Σφοδρή υπήρξε η αντίδραση των Μακεδόνων. Εκατοντάδες συλλαλητήρια, χιλιάδες υπογραφές, δεκάδες ψηφίσματα στέλνονται στην πρεσβευτική διάσκεψη της Κωνσταντινουπόλεως, όπου οι Μακεδόνες διαδηλώνουν ότι είναι πατριαρχικοί, με άλλα λόγια Έλληνες, και δεν θέλουν να γίνουν εξαρτικοί, με άλλα λόγια Βούλγαροι. Υπήρξε και ένοπλη αντίδραση. Ο επίσκοπος Κίτρους Νικόλαος υψώνει τις σημαίες στην Επανάσταση του Μητοχώρου. Στο Πούρινο ο Ιωσήφ Λιάτης και οι μεγάλες δυνάμεις αδράχνουν την ευκαιρία. Συγκαλούν το συνέδριο του Βερολίνου και αναγκάζουν τη Ρωσία να αναδιπλωθεί, να σχηματίσει μια αυτόνομη βουλγαρική όρια Βουλγαρίας και μια αυτόνομη ανατολική Ρωμιλία στα όρια της στα 1885, εκδιώκει τον ελληνισμό και αρχίζει να δημιουργεί φύλακες στη Μακεδονία, όπως κάνουν στην Κύπρο οι Τούρκοι, να έχει λόγο να διοικητεί τη Μακεδονία. Παράλληλα, στα 1893, στη Θεσσαλονίκη ιδρύεται η Εσωτερική Μακεδονική Επαναστατική Οργάνωση, ΕΜΕΟ, που λέει αυτονομία στη Μακεδονία για να φαγωθεί κατόπιν κατά το πρότυπο της Ανατολικής Ρωμιλίας, και στα 1895 στη Σόφια το Verhoeven Komitet που λέει κατευθείαν η Μακεδονία να ενωθεί με τη Βουλγαρία. Οι δυο αυτές οργανώσεις δημιουργούν και τα πρώτα σώματα των Κομιτατσίνων
και το αίμα αρχίζει να ρέει ποταμιδών στη Μακεδονία. Μόνοι και βοήθητοι Μακεδόνες αγωνίζονται, με όπλο τους τον παπά και το δάσκαλο, το σχολείο και την εκκλησία. Στα 1897, το επίσημο ελληνικό κράτος θέλει να παρέμβει. Κάνει την εκστρατεία που πέρασε στις δέρφους της ιστορίας μας σαν εθνική ντροπή, παταγώδηση αποτυχία. Η Μακεδονία αργοπεθαίνει, η Μακεδονία ψυχοραγεί. Το έγκλημα, η βία, οι καταδόσεις είναι καθημερινό φαινόμενο. Και όταν η απόγνωση φτάνει στα έσκατα, από το μαρτυρικό λαό της Δυτικής Μακεδονίας ξυπνάει η πρώτη αντιστασιακή φλόγα. Πρωτοπόρη, ο Ιων Δραγούμης, γενικός γραμματέας του προξενείου μοναστηρίου, που ιδρύει την άμυνα, επιτροπές σε όλη τη Μακεδονία και στέλνει στην Αθήνα το δραματικό κάλεσμα «Έλληνες να σώσουμε τη Μακεδονία, εμείς θα το πούμε», και ο δεσπότης Καστοριάς Γερμανός Καραβαγγέλης, ο οποίος δημιουργεί πλέγμα πληροφοριών και τα πρώτα σώματα με τους γηγενείς Μακεδονομάχους, Καπετάν Κότα, Βαγγέλης Τρεβελιώτη, Παύλο Κύρου και άλλους. Και επειδή το επίσημο ελληνικό κράτος, καθημαγμένο και ευρώβητο από την ατυχία του 1897, διστάζει να αναλάβει πρωτοβουλίες, οι δυο αυτοί θερμουργοί του μακεδονικού αγώνα, Ιων Δραγούμης και Γερμανός Καραβαγγέλης, απευθύνονται ιδιωτικά σε θερμούς Έλληνες της ελεύθερης πατρίδας. Μεταξύ των πρώτων στους νεαρούς αξιωματικούς, στην ψυχή των οποίων η ήττα του 1897 είχε δημιουργήσει εθνικά αντισώματα, ήθελαν κάτι να κάνουν να ξεπλύνουν την εθνική ντροπή. Και ανάμεσα στους αξιωματικούς, τρεις ήταν οι πιο θερμόεδροι. Παύλος Μελάς, μετέπειτα θρυλικός, εθνομάρτυρας, πρωτομάρτυρας αξιωματικός, καπετάν Νίκης Ζέζας. Κωνσταντίνος Μαζαράκης Ενιάν, μετέπειτα θρυλικός καπετάν Ακρίτας του Βάλτου και της Δυτικής Μακεδονίας, και ο κριτικός Γεώργιος Τσόντος, μετέπειτα και ουσιαστικός αρχηγός του Μακεδονικού Αγώνα, θρυλικός καπετάν Βάργας. Αρχές του 1903, ο Γερμανός Καραβαγγέλης απευθύνει μια δραματική επιστολή. «Στείλτε μου 50 παλικάρια, 50 κριτικούς, να τους ενώσω με τους δικούς μου. Θα καταρτήσω έτσι 20 σώματα και θα τα μοιράσω από τον Αλιάκομο ως το Μορύχοβο και το μοναστήρι. Ο ερχομός των παλικαριών από κάτω θα δώσει κουράγιο στους δικούς μας και θα φοβήσει τους Βουλγάρους». Οι αξιωματικοί ενεργοποιούνται και στέλνουν στη Μακεδονία 4 εμπειροπόλεμους και ρυψοκίνδυνους κριτικούς λεβέντες. Είναι ο Ευθύμιος Καούδης, ο Λαμπρινός Βρανάς, ο Γιώργος Πέρος Υπεράκης και ο Γιώργος Δικόνιμος Μακρύς, που φτάνουν στη Θεσσαλονίκη δίθεν σαν ζωέμποροι, στην πραγματικότητα σαν η πρωτοπορία της αφυπνιζόμενης Ελλάδας. Στη Θεσσαλονίκη οι Τούρκοι τους παρακολουθούν, τους υποψιάζονται και απελάβουν τους 3. Από τους 4 μόνο ο Περάκης, όνομα και πράγμα ζωέμπορος, ήταν ζωέμπορος, κατορθώνει να φτάσει στην Καστοριά, να μεταφέρει την αλληλογραφία των αξιωματικών του Γερμανό Καραβαγγέλη, αλλά και εκεί οι Τούρκοι τον υποψιάζονται και τον απελάβουν, και έτσι το δράμα των Μακεδόνων συνεχίζεται. Μα το δίδυμο Δραγούμης και Γερμανός Καραβαγγέλης δεν το βάζουν κάτω. Δεν υποστέλνουν τις σημαίες τους. Εξακτηνώνουν τις προσπάθειές τους προς κάθε κατεύθυνση. Στέλνουν δραματικές επιστολές και αξιωματικοί αλαφιάζονται. Αναρριγούν και τότε σχηματίζουν το πρώτο σώμα το οποίο θα μπει μέσα στην Μακεδονία, που αποτελείται από 10 λεβέντες κριτικούς, την είσοδο των οποίων στη Μακεδονία η κριτική λαϊκή μούσα ύμνησε με τούτο το ριζιτικό τραγούδι. Δεν ξέρω να σας το τραγουδήσω. «Παιδιά, κι ήτανε τούτη η βουλή κι εσείς το ψιλορίτης,
Εξεκινήσαν τα θεριά της Κρήτης στα λιοντάρια. Και ποιοι είναι αυτοί που πέρασαν στα πάρορα της νύχτας και ακούστηκε το διάβαντο και τρόμαξαν ο κόσμος και βουβαθήκαν τα πουλιά και στιάχτηκαν τα γρήμια. Είναι ο Λουκάκης, ο Μακρύς, ο Γιώργης Σεϊμένης, ο Κοντονάτος, ο Βρανάς, ο Γιώργης Στρατινάκης, είναι ο Μπονάτος ο Στρατής, ο Πέρος, ο Ζουρίδης και καπετάνιος και αρχηγός ο Θήμιος ο Καούδης. Είναι οι 10 κριτικοί, οι πρώτοι του αγώνα. Πράγματι, κυρίες και κύριοι, σε αυτά τα 10 κριτικόπουλα έλαχε μεγάλη τιμή να αποτελέσουν την έπρακτη εθνική αλληλεγγύη της Ελλάδας στην καθημερινή Μακεδονία και να γίνουν οι πρώτοι Ελλαδίτες Μακεδονομάχοι που τίνουν το αδελφικό χέρι στους βασανισμένους Μακεδόνες. Με μυστικότητα φτάνουν στα Τρίκαλα στις 13 Ιουνίου του 1903, ένας διαβαίνουν μυστικά τα σύνορα, του συνοδεύει και ο Κωνσταντίνος Μαζαράκης Ενιάν και έπειτα ενώνονται και όλοι μαζί οδεύουν προς την Καστοριά. Ο Παύλος Μελάς, με επιστολή μυστική, του συστήνει έτσι στον Γερμανό Καραβαγγέλη. «Η Κρήτε Ιησούσα στέλνομαι είναι τέλειοι τύποι πολεμιστών, γενναίοι, ευφυείς, τολμηροί, αποφασιστικοί, φιλόδοξοι και έχοντες ανεπτυγμένο το εθνικό αίσθημα. Είμαι βέβαιος ότι θα ενισχύσουν καταπληκτικός τον αγώνα σας». Και πράγματι όλοι τους είναι διαλεγμένοι ένας-ένας, τελικανίδες και ωραίοι κουζουλοί. Μερικοί στην πορεία του αγώνα θα αναδειχθούν σε μεγάλους πολεμάρχους, όπως ο Καούδης, ο δικόνυμος Μακρύς. Για την ώρα όμως ενώνονται με το σώμα του Βαγγέλη Στραβενιώτη και βοηθάνε τον Γερμανό Καραβαγγέλη, τον ακολουθούν στις περιοδίες του, για να γνωρίσουν τους κατοίκους την κατάσταση την ύπαιθρο χώρα. Και πώς, κυρίες και κύριοι, τα παλικάρια αυτά να προσαρμοστούν στη νέα κατάσταση που έχουν να αντιμετωπίσουν? Αυτοί πάπου προς πάπου έναν και μοναδικό εχθρό ξέρουν, τον Τούρκο, τον Αγαρινό. Και εδώ το πρώτο πράγμα που ακούνε είναι «Προσέξτε, μην χτυπηθείτε με τους Τούρκους, δεν είμαστε στρατός εκστρατείας, θα ξεκληρίσουν στα χωριά ολόκληρα. Άλλος είναι ο εχθρός, βάρβαρος, σκληρός, αδυσόπιτος, απάνθρωπος, αλλά ταυτοχρόνως και ομόδοξος, ορθόδοξος χριστιανός. Ο πραγματικός εχθρός είναι ο Βούλγαρος. Και ακόμα αυτοί μια γλώσσα κατέχουν και γρικάνε να μιλάνε, την κριτική διάλεκτο. Και εδώ στη Μακεδονία ακούνε να μιλάνε σλάβικα, να μιλάνε αρβανίτικα, να μιλάνε βλάχικα, μερικοί και τούρκικα. Και ακόμα κάποιοι άλλοι που δηλώνουν ότι είναι Τούρκοι και προσκυνάνε στο τζαμί και πιστεύουν στον Ελλά, δεν γρικάνε λέξη ελληνική, λέξη τουρκική. Είναι οι περίφημοι Βανάδες. Και ακόμα δεν μπορούν να κατανοήσουν πώς είναι άνθρωποι που τους κρεμάνε, τους βγάζουν τα μάτια, τους γδέρνουν ζωντανούς, τους κόβουν τη γλώσσα, τους σκοτώνουν και αυτοί ξεψυχούν ευρωτοφοράζοντας «Τάση Βεγκρούτσκι! Ζήτω η Ελλάδα στα βουλγάρικα! Έλα Χριστέ και Παναγιά!» κράζουν τα κριτικόπουλα. Γιατί κανένας δεν τους μίλησε για τους θρυλικούς Γρεκομάνους, για αυτούς τους Έλληνες, ιδίως των βορείων περιοχών, όπου η τρομοκρατία, το αίμα και η βία τους ανάγκασε να ξεχάσουν την ελληνική γλώσσα για να σώσουν το κεφάλι τους από την βουλγαρική τρομοκρατία και τα παιδιά τους από τον γενιτσαρισμό. Όμως η καρδιά τους έμεινε και πέρα από το θάνατο Έλληνες. Και δεν γνωρίζουν οι πρώτοι κριτικοί Μακεδονομάχοι. Όταν οι Σαρακινοί κατέλαβαν την Κρήτη, οι δικοί τους παππούδες, όχι μόνο τη γλώσσα, αλλά και τη θρησκεία άλλαξαν. Και χρειάστηκε να πάει ο Νίκο να μετανοείται για να τους φέρει έπειτα στον χριστιανισμό και στην Ορθοδοξία. Και αγνοούν επίσης ότι όταν κηρύχθηκε η Επανάσταση του 1821, η ύπαιθρος χώρα μιλούσε αρβανίτικα, μιλούσε και τούρκικα.
Οι μεγαλύτεροι καπεταναίοι, Βουπουλίνα, ο Μιαούλης, λέξη ελληνική δεν ήξεραν. Μα πέρα από τη γλώσσα, τα ρούχα, τα σπίτια, η μουσική, τα φαγητά, τους είναι πρωτόγνωρα. Εκείνο όμως το οποίο οι πρώτοι κριτικοί μακεδονομάχοι δεν μπορούν να καταλάβουν είναι ο τρόπος του πολέμου. Αυτοί έχουν μάθει να χτυπιούνται στήθος με τους Τούρκους και τώρα πρέπει να ξεκλουβίζουν τον εχθρό μέσα από τους οχετούς, μέσα από τις κρυψάνες ή να κρύβονται οι ίδιοι σε κρυψάνες και οχετούς όταν χρειάζεται. Και αυτοί που χτυπάνε τον εχθρό στήθος με στήθος είναι αναγκασμένοι, τον Τούρκο στήθος με στήθος, είναι αναγκασμένοι μερικές φορές να διασχίζουν το παραπόρτιο, χωριά ολόκληρα, άκου λέει να μην χτυπηθούν με τους Τούρκους. Όμως όλα αυτά γρήγορα τα ξεπερνούν και γίνονται ένα με τους Μακεδόνες και τους φέρουν μήνυμα αγάπης, αναθαρούν και γίνονται πρώτης τάξης δάσκαλοι στους Μακεδονομάχους που θα έρθουν αργότερα κατά εκατοντάδες. Την πρώτη γεύση των κριτικών όπλων δεν παίρνουν οι Βούλγαροι στις 11 Ιουλίου του 1903, λίγο έξω από το χωριό Ιδρούσα Φλωρίνης, όπου οι κριτικοί χτυπιούνται με την τσέτα του βοεβόδα Αλέξη. Και ανατρομάζουν οι Βούλγαροι. Καταλαβαίνουν ότι τώρα κάτι αλλάζει, πως δεν θα σκοτώνουν αθώους ανθρώπους, πως δεν θα ξεκινήσουν χωριά ανενόχλητοι γιατί δεν υπάρχει ένα τουφέκι να περασπιστεί τους Έλληνες. Τώρα, στη βία τη δικιά τους, θα αντιτάσσεται η ελληνική βία. Σε λίγες μέρες, 20 Ιουλίου του 1903, στο Κρούσομο, στο μοναστήρι, στον Περλετέ, οι Βούλγαροι κηρύσσουν την Επανάσταση Ήλδεν με σύνθημα αυτονομία στη Μακεδονία. Να αυτονομηθεί και να την καταφάνε όπως έφαγαν την Ανατολική Ρωμιλία. Το πρώτο σώμα των Ελλαδευτών Κρητών Μακεδονομάχων τη χρονική αυτή στιγμή βρίσκεται στο Λέχοβο και σπέβδει να ενισχύσει τον Γερμανό Καραβαγγέλη, ο οποίος έχει μαζέψει στη Μητρόπολη Καστοριάς πυροπαθείς, τραυματίες. Καθοδόν συγκρούονται στη Λιβιά με τον Τσακαλάροφ και τον Ποπόφ και εξοντώνουν την τσέτα του βοεβόδα Αλέξη. Όμως αλίμονο αφήνουν πίσω τους στο Λέχοβο ένα σύντροφό τους, τον Γιώργη Σεϊμένη, ο οποίος έχει βαρύτατο πυρετό. Θα τον πιάσουν οι Βούλγαροι και θα το επιφυλάξουν μαρτυρικό τέλος στην κλεισούρα με τσεκουριές, με λογισμούς, με μαχαιριές. Το μαντάτο φτάνει στην Κρήτη. Έτσι το ήθελε η μοίρα. Ο πρώτος Ελλαδίτης νεκρός Μακεδονομάχος να είναι κριτικός. Και η Κρήτη αλαφιάζεται, αγρεύει, σαν το λαβωμένο θεριό και θέλει να πάρει πίσω εκδίκηση. Μόνο από το χωριό του Σεϊμένη, την Ανόπολη, χωριό 60 σπιτιών την εποχή αυτή, 34 λεβέντες κριτικοί ανεβαίνουν στη Μακεδονία να πάρουν πίσω το αίμα του Σεϊμένη. 9 από αυτούς δεν θα γυρίσουν ποτέ στο νησί τους. Έτσι, σεμνά, αθόρυβα, ανώνυμα, θα περάσουν στο πάνθεο των εθνομαρτύρων, όπως και ο πρώτος Ελλαδίτης νεκρός Μακεδονομάχος ο Γεώργιος Σεϊμένης, για τους οποίους η επίσημη ιστορία μας δεν καταδέχτηκε να αφιερώσει 2 γραμμούλες. Μα πέρα από τους Κρήτες, η φρίκη του Ήλιντερ φέρει αναβρασμό, ανατριχύλα στους Έλληνες. Καθημερινά φτάνουν στην Αθήνα ευρώβητοι Μακεδόνες. Έλεος αδέρφια, κάντε κάτι, φτάσαμε στα έσκατα της αντοχής μας. Και η λαϊκή μουσα γράφει, απορώ Μακεδονία, πώς βαστάς υπομονή για να βλέπεις τα παιδιά σου μέρα νύχτα στη σφαγή. Η κοινή γνώμη επαναστατεί, εξοργίζεται και το επίσημο κράτος αποφασίζει κάτι να κάνει. Και έτσι, αρχές Μαρτίου του 1904, περνάνε τα σύνορα 4 παράξενοι ζωέμποροι που διασχίζουν ολόκληρη τη Μακεδονία χωρίς να αγοράζουν τίποτε. Γιατί είναι αξιωματικοί Κοντούλης, Παπούλιας, Κολοκοτρώνης και Παύλος Μελάς. Συνοδούς έχουν τους κριτικούς οπλαρχηγούς
Καούδη, Δικόνιμο Μακρύ και Πέρο Υπεράκη. Αρχές Αυγούστου του 1904, νέο σώμα με 14 παλικάρια υπό τον Καούδη μπαίνει στη Μακεδονία. Οι περισσότεροι είναι κριτικοί. Λευκοδουράκης, Χρήστος, Ιωάννης Σεϊμένης, Στυλιανός Κλειδής, Αριστίδης Νίσταρης, Εμμανουήλ Σκουντρής, Ιωάννης Καλογεράκης, Σωτήριος Χατζηδάκης και μαζί τους οι Μακεδόνες Σταύρος Σούλης, Ιωάννης Σιμανίκας, Δημήτριος Πανόπουλος, Σίμος Στογιάννης και Απόστολος Ακανίτης. Στις 28 Αυγούστου του 1904 περνάει τα σύνορα για τρίτη και τελευταία φορά ο Παύλος Μελάς με 35 λεβέντες και το πολεμικό ψευδόνυμο Καπετάν Νικιζέζας. Οι περισσότεροι από τα παλικάρια του είναι κριτικοί και τον ακολουθεί με το «έτσι θέλω» κρυφά για ένα μικρό κριτικόπουλο. Ο Μελαψός Απόλλων, όπως τον έλεγαν για την ομορφιά του. Ήταν ο κριτικός Γιάννης Καραβίτης από τους Λάκους Χανίων, που θα μαχητεύσει κοντά στον Παύλο Μελά και αργότερα θα γίνει μέγας ο πλαθηγός και με τα απομνημονεύματα που θα μας αφήσει θα καταξιωθεί στο μακριγιάνι του μακεδονικού αγώνα. Στις αρχές Οκτωβρίου του 1904, δύο σώματα ακόμα, με οπλαρχηγούς τους κριτικούς Ιωάννη Πούλακα και Γιώργο Βολάνη, εισέρχονται στη Μακεδονία για να ενισχύσουν τις δυνάμεις του Παύλου Μελά. Και εκείνη την ημέρα, τη δραματική μέρα, Τετάρτη 13 Οκτωβρίου του 1904, που το Βόλι θα στείλει ήρωα στη λιονιότητα τον Παύλο Μελά και θα δώσει μια άλλη τροπή ο θάνατός του στα γεγονότα, ο Παύλος πορεύεται στα Κορέστια να ενωθεί με τους κριτικούς του Καούδη. Έτσι το θέλησε η μοίρα. Κάποτε ο Παύλος Μελάς έγραφε στη σύζυγό του «Αν το αίμα ενός επιφανούς Έλληνα βάψει τη μακεδονική γη, σύσσωμο το έθνος θα ηγεθεί και η Μακεδονία θα σωθεί». Η μοίρα το θέλησε να είναι το δικό του αίμα. Δεν ήταν τυχαίος άνθρωπος ο Παύλος Μελάς. Ήταν ο γιος του Δημάρχου Αθηναίου του Μιχαήλ Μελά. Ήταν ο γαμπρός πρωθυπουργού του Στεφάνου Δραγούμη. Ήταν κουνιάδος προξένου του Ιωνα Δραγούμη. Ήταν ο Έλληνας αξιωματικός. Η προσωποποίηση της ελεύθερης πατρίδας, της λεβεντιάς, της εθελοθυσίας. Και ο θάνατός του συγκλώνησε τον ελληνισμό. Από παντού άρχισαν να καταφθάνουν εθελοντές εκδικητές των βουλγαρικών ανωνυμάτων. Πρωτοπόροι και πάλι κριτικοί, οι οποίοι είχαν έναν ιδιαίτερο λόγο. Ο πρώτος κριτικός Μακεδονομάχος, κάθε φορά το λέω και το τονίζω, ο πρώτος Ελλαδίτης νεκρός Μακεδονομάχος ήταν ο κριτικός Γιώργος Σεϊμένης. Γνώρισαν καλά όπως και οι Κρήτοι. Κυρία Πρόεδρε, μην μου κάνετε. Όχι, νερό δεν θέλω, μην μου κάνετε νόημα να σταματήσω. Εγώ επιτελώ αυτή τη στιγμή ένα ευλαβικό μνημόσυνο με τους κριτικούς Μακεδονομάχους. Βλέπω τον κόσμο να με κοιτάει με θρησκευτική ευλάβεια και θα τα πω όλα. Θα τα πω όλα.